αντιμέτωπος με μια πρωτοφανής επισιτιστική κρίση αναμένεται να βρεθεί ο πλανήτης λόγω και των κυρώσεων που επέβαλε η Δύση στη Ρωσία για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Εκτός από τις τιμές των καυσίμων που προκαλούν σοκ, οι παγκόσμιες τιμές των τροφίμων θα αυξηθούν κατά 8,5% έως το 2027, σύμφωνα με το δυσμενές σενάριο των Ηνωμένων Εθνών. Η αύξηση στην τιμή των λιπασμάτων συμβάλλει καθοριστικά στην αύξηση της τιμής των τροφίμων, καθώς όπως μεταδίδει το CNBC, ορισμένα λιπάσματα αναμένεται να αυξηθούν έως και κατά 300% από την τιμή που είχαν το Σεπτέμβριο του 2020. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή από την πλευρά της ενέκρινε ως τροφή των Ευρωπαίων πολιτών την κατανάλωση γρήλων, σκουλικιών και ακριδών προκειμένου να αντέξει τη μείωση της γεωργικής παραγωγής που προκάλεσαν οι κυρώσεις στη Ρωσία. Δηλαδή τους προτρέπει να τρώνε αυτά αντί για ψωμί, λαχανικά ή κρέας, διότι η Ρωσία σε απάντηση των κυρώσεων έχει απαγορεύσει στα μη φιλικά κράτη την εξαγωγή λιπασμάτων. Και για απάντηση σε αυτό, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αποφάσισε ότι οι πολίτες πρέπει να τρώνε έντομα. Και όλα αυτά τα αναφέρει η επίσημη καμπάνια της.